Τσιντάο και Πειραιάς. Δύο πόλεις αδελφοποιημένες εδώ και περίπου 8 χρόνια. Δύο πόλεις με διαφορετικά μεγέθη. Ο Πειραιάς είναι μια πόλη των 200.000 κατοίκων. Το Τσιντάο είναι μια πόλη των 10 εκατομμυρίων κατοίκων. Αντιλαμβάνεστε τα μεγέθη και τις διαφορές. Όμως νομίζω ότι η κάθε πόλη, η κάθε χώρα, ανεξάρτητα του μεγέθους της, έχει να αναδείξει τα δικά της θετικά στοιχεία. Νομίζω η Κίνα και η Ελλάδα, έτσι και τον Τσιντάο και ο Πειραιάς, έχουν να αναδείξουν τον πολιτισμό τους, την κουλτούρα του, τους ανθρώπους του και μπορούν νομίζω μια σειρά ενεργειών να συμπράξουν στο θέμα τουρισμού, στο θέμα του πολιτισμού. Νομίζω η σημερινή διοργάνωση και αυτό το φόρουμ που διοργανώνει ο Δήμαρχος είναι σε αυτή την κατεύθυνση. Έχουμε όλο τον καιρό μπροστά μας, μετά τη λήξη της πανδημίας, η οποία στέρισε τη δυνατότητα να συνεργαστούμε πιο στενά σε πολλούς τομείς, όπως είπα, πολιτισμό, αθλητισμό, επιχειρηματικότητα, λιμάνια, γαλάζια οικονομία, να συμπράξουμε για να πετύχουμε θετικά αποτελέσματα. Νομίζω είναι πάρα πολύ σημαντική η ανταλλαγή απόψεων, αυτός ο διάλογος ο οποίος γίνεται μεταξύ των πόλεων, είτε πόλεων αδελφοποιημένων, είτε πόλεων οι οποίοι μπαίνουν για να γνωριστούν σε αυτή την ιστορία. Νομίζω είναι πάρα πολύ θετικό. Η ανταλλαγή απόψεων βελτιώνει όλους μας, γινόμαστε καλύτεροι, μαθαίνει ο ένας τον άλλον, good practices, καλές πρακτικές. Άρα νομίζω ότι είναι απολύτως χρήσιμο. Είναι η τρίτη φορά που έρχομαι στο Τσιντάο. Συμμετέχω δεύτερη φορά σε ένα τέτοιο φόρουμ διαλόγου. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να μαζευόμαστε δήμαρχοι και εκπρόσωποι πόλεων από όλο τον κόσμο, από την Αφρική, από την Ασία, από την Ευρώπη, την Αμερική, από μακρινά μέρη. Γιατί όπως είπα και προηγουμένως, ο καθένας έχει να αναδείξει πολλά πράγματα, να συμβουλέψει και αν νομίζω ότι όλοι βελτιωνόμαστε και γινόμαστε καλύτεροι μέσα από ένα τέτοιο διάλογο. Νομίζω ότι Τσιντάο είναι μια πολύ ενδιαφέρουσα πόλη, ξεχωριστή από τις υπόλοιπες πόλεις της Κίνας, όπως έχω πάει, όπως είναι το Πεκίνο, η Σάνγκαη. Έχει δικά του χαρακτηριστικά. Είναι μια παραλιακή πόλη, αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό για μας, γιατί και ο Πειραιάς είναι μια πόλη παραλιακή. Έχει ένα σημαντικό λιμάνι, όπως έχει και ο Πειραιάς ένα σημαντικό λιμάνι. Έχει ανθρώπους φιλόξενους, έχει μια ιστορία και μια κουλτούρα η οποία είναι πολύ διαφορετική από τη δικιά μας, την ευρωπαϊκή, γι' αυτό γίνεται και ενδιαφέρουσα. Και νομίζω ότι είναι πολύ σημαντικό πόλεις και άνθρωποι διαφορετικής κουλτούρας να συνεργάζονται, ακριβώς για να μπορεί να δίνει ο καθένας τον άλλον τη διαφορετικότητα. Έχω δει στο Τσιντάο απίθανα πράγματα και όσον αφορά τη τεχνολογία και όσον αφορά τον πολιτισμό και όσον αφορά την νεολαία. Αυτό έχω να διαφημίσω στην πόλη μου, το Πειραιά. Θα πάρω και ένα βίντεο μαζί με το Τσιντάο φεύγοντας αυτή τη φορά, ότι πραγματικά να προωθήσουμε την πόλη του Τσιντάο στην μικρή Ελλάδα. Μια μικρή Ελλάδα με πολύ μεγάλη ιστορία και νομίζω μεταξύ Κίνας και Ελλάδας υπάρχει ένας αμοιβαίος σεβασμός. Όπως έχω ξαναπεί, ο Αριστοτέλης και ο Κομφούκιος μπορεί να είναι εκπρόσωποι διαφορετικών χώρων μεγεθών, αλλά είχαν ο καθένας να δείξει τα δικά του, τις δικές τους, αν θέλετε, φιλοσοφικές ανησυχίες και έχουν μείνει στην ιστορία. Αλλά νομίζω αυτά είναι τα οποία θα ήθελα να μεταφέρω εγώ στην πόλη μου, τον Πειραιά, του Τσιντάο, τους ανθρώπους του, τον πολιτισμό του, την κουλτούρα του. Αυτά είναι τα κύρια. Πέρα ότι είναι και μια σύγχρονη πόλη, η οποία εξυγχρονίζεται και πραγματικά είναι εντυπωσιακά αυτά που συμβαίνουν εδώ. Χθες το βράδυ είχα την ευκαιρία να παραβρεθώ στην ενακτήρια εκδήλωση για το φεστιβάλ μπύρας που κάνετε. Ήταν μια εξαιρετική εκδήλωση υπηρεσία του Δημάρχου. Υπάρχουν πολύ μεγάλες δυνατότητες στο Τσιντάο. Νομίζω ότι εξυγχρονίζεται, αλλάζει. Ήδη τα τελευταία 8 χρόνια είχα έρθει εγώ, είναι αλλαγμένο το Τσιντάο και θέλω να μεταφέρω αυτό στην πόλη μου, τον Πειραιά και αντιστοίχως να διαφημίσω και στο Τσιντάο την πόλη μας, τον Πειραιά.